δρόμος από την Ανδρίτσανα μέχρι τα Χάνια ή τις Αμυγδαλιές είναι περίπου στην κατάσταση που φαίνεται τώρα. Και αν θέλω να είμαι τίμιος, μπορώ να τη χαρακτηρίσω σχετικά καλή. Τουλάχιστον να τη συγκρίνω με τα δεδομένα της υπόλοιπης περιοχής. Αριστερά και δεξιά στο δρόμο φυτρώνουν σπάρτα και διάφορα άλλα φυτά. Ενώ είναι πανέμορφα, δυστυχώς κόβουν εντελώς τη θέα κατά τη διάρκεια της οδήγησης, κάνοντας έναν δύσκολο δρόμο πολύ πολύ δυσκολότερο. Φυσικά είναι ευθύνη του Δήμου να καθαρίσει και να προσέχει αυτές τις μικρές λεπτομέρειες που σώζουν ανθρώπινες ζωές. Είμαστε λοιπόν λίγο από τα, πριν από τα Χάνια ή τις κάτω Μυδαλιές. Εδώ στην αριστερή πλευρά του δρόμου, και θα πάω σιγά για να το δείτε, είχε καεί πέρυσι ένα λεωφορείο. Η φωτιά κατέστρεψε το οδόστρωμα, το οποίο φυσικά από τότε μέχρι σήμερα δεν έχει επιδιωθεί. Ενδεχομένως να μην αποτελεί κίνδυνο ζωής και θανάτου, αλλά τέτοιους κινδύνους θα δούμε σε λίγο. Κατευθυνόμαστε. Κατευθυνόμαστε προς την Καλυθέα. Βλέπετε τα φυτά στη δεξιά πλευρά του δρόμου που κόβουν εντελώς τη θέα. Το ίδιο το δόστρωμα, όπως ακούσατε μόλις τώρα, έχει υποστεί φθορές εξαιτίας των έντονων εναλλαγών θερμοκρασίας που υπάρχουν στην περιοχή. Έχουν δημιουργηθεί λακκούβες οι οποίες μεγαλώνουν συνεχώς και δεν έχει δοθεί πρακτικά καμία προσοχή στο οδικό δίκτυο, το οποίο προφανώς είναι οτιδήποτε εκτός από άρτιο. Φυσικά αυτή μου η θέση θα δικαιολογηθεί καλύτερα σε λίγο. Εδώ έχουμε καταβυθίσεις του οδοστρώματος, οι οποίες καταβυθίσεις δεν συντηρούνται, δεν επισκευάζονται, παραμένουν ως έχουν μέχρι να γίνουν πραγματικά επικίνδυνες και να προκαλέσουν ατύχημα. Αυτή από ό,τι φαίνεται είναι μια παγιωμένη τακτική του Δήμου Ανδρίτσανας Παύλα Φεστένο. Φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεστε γιατί μιλάω. Φυσικά δεν λείπουν οι λακκούβες, αλλά αυτό είναι το μικρότερο κακό από αυτά που θα δούμε.
αντιλαμβάνεστε ότι τα παλώματα και οι λακκούβες είναι ο κανόνας. Δεν είναι η εξαίρεση σε αυτό το δρόμο. Και σκεφτείτε ότι τις περισσότερες βελτιωτικές παρεμβάσεις που βλέπετε, τουλάχιστον σε μερικές πραγματικά βαθιές λακκούβες, έχουν γίνει τις τελευταίες προεκλογικές ημέρες. Περνάμε από τα παρακίνητα. Εδώ λοιπόν, αυτό που βλέπετε, το λέει και η ταμπέλα μπροστά σας, είναι στα παρακίνητα. Αυτό εδώ το πράγμα υπάρχει τουλάχιστον τα 3 χρόνια που είμαι εδώ. Εδώ δεν έχουν αξιωθεί καν μέσα στο χωριό πρακτικά να κάνουν την ελάχιστη διορθωτική παρέμβαση, έστω και προεκλογικά. Δεν στάθηκε δυνατόν. Περνώντας λοιπόν τα παρακίνητα, κατευθυνόμαστε προς τη γέφυρα της Τσεμπερούλας. Μια γέφυρα που χτίστηκε αμέσως μετά τον πόλεμο, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εδώ αντιλαμβάνεστε, από αυτά που βλέπετε, δεν ξέρω σε πόσο βλέπετε, αλλά εμείς τα βιώνουμε καθημερινά, οι κατολιστήσεις του δρόμου, η επικινδυνότητα του δρόμου και η αμέλεια, η εγκληματική αμέλεια είναι τουλάχιστον προφανής. Να περάσουμε τη γέφυρα της Τσεμπερούλας. Και εδώ ξεκινάνε τα δύσκολα. Αυτό, κύριε Δήμαρχε, σε καμία περίπτωση δεν θα το πεις άρτιο οδικό δίκτυο. Προσπαθούν να επισκευάσουν, μάλλον να ξαναφτιάξουν αυτό το δρόμο, ο οποίος εξαιτίας της αθρότητας του πεδάφους καταραίει συνεχώς. Πέρυσι, ερχόμενος από τον πύργο, κάπου σε αυτό το σημείο, είχε καταρρεύσει ένα ολόκληρο βουνό από λάσπη στη μέση του δρόμου και έγινε αδιάβατος. Αποφασίσαμε λοιπόν με τους φίλους που ήμουν παρέα, τους συνεργάτες μου, να κατέβουμε από το παραποτάμι δρόμο. Στο παραποτάμι υπήρχε ένα άλλο βουνό. Έτσι λοιπόν, επειδή τυχαίνει να ξέρουμε την περιοχή, από χωματόδρομους καταφέραμε να βγούμε και να φτάσουμε στην Αδρίτσα. Αυτό που βλέπετε μπροστά σας είναι εδώ 3 χρόνια. Όπως ακριβώς το βλέπετε. Εδώ έχουν κυλήσει βράχια, έχουν συμβεί ατυχήματα, αλλά εδώ και 3 χρόνια είναι αυτό ακριβώς που είδατε. Φυσικά ενδέχεται να είναι πολύ περισσότερο χρόνο, απλά εγώ εδώ είμαι 3 χρόνια και έτσι δεν μπορώ να πω για πράγματα που δεν έχω δει. Ο δρόμος αυτός, τουλάχιστον αυτό το κομμάτι, είναι υπό ιόβιο κατασκευή. Ιόβιο, όπως υπομονή που χρειάζεται κανείς, αν πρέπει να διασχίζει αυτό το δρόμο 2 φορές την ημέρα. Τι
είπατε, κύριε Μπαγιούκου, άρτιο οδικό δίκτυο στα ορεινά. Ναι, αμέ. Ο δρόμος που επισκευάζεται εδώ είναι ένα από τα έργα τα οποία μάλλον είναι γεφύρι της Σάρτας. Αλλά κοιτάξτε να δείτε τι συμβαίνει. Το έδαφος είναι σαθρό. Χρειάζεται μια πολύ πολύ ειδική μελέτη και προφανώς χρειάζεται αρκετή και σοβαρή δουλειά για να μην πληρώνονται τα ίδια λεφτά συνεχώς. Όταν κάνεις ένα έργο θνησιγενές, ο μόνος λόγος που μπορεί να το δικαιολογήσει είναι η ανάγκη κατασπατάλησης δημόσιου χρήματος. Αλλιώς το κάνεις μία φορά σωστά. Με την Πλατιάνα. Όπως καταλαβαίνετε και ελπίζω να φέρετε, να φαίνεται στην κάμερα και να ακούγεται το άρτιο οδικό δίκτυο των ορεινών, κύριε Μπαγιούκου. Οι λακκούβες είναι ο κανόνας, δεν είναι η εξαίρεση. Οι περισσότερες από αυτές θα μπορούσαν να συντηρηθούν αποτελεσματικά και γρήγορα, χωρίς να επιτρέπουν σε εμάς να σας λέμε όλα αυτά που σας λέμε, τουλάχιστον όχι όλα αυτά. Κάποια από αυτά θα σας τα λέγα. Τα έργα που βλέπετε είναι προφανές ότι αποτελούν προεκλογικές προσπάθειες να κλείσουν τρύπες 4 ολόκληρων χρόνων. Στην πραγματικότητα δεν είναι μόνο 4 χρόνια, είναι περισσότερα, αλλά για αυτά δικαιώματα για να ομιλούμε. Παλιό Σαμάτ της Ρενό, αυτοκίνητο που γενικά είναι αθλητικό. Είναι βέβαιο ότι υποφέρει σε αυτές τις συνθήκες. Αντιλαμβάνεστε τι θα συνέβαινε σε ένα αυτοκίνητο καινούριο που κάποιος έχει ξοδεύσει και κάπως λεφτά για να το αγοράσει. Γιατί τουλάχιστον το εδώ είναι φτηνό. Αυτό το κομμάτι που μόλις διασκήσαμε είναι σε κατάσταση τέτοια ή χειρότερη σίγουρα τα τελευταία 3 χρόνια. Μη φοβάστε, δεν οδηγώ σαν τρελός, δεν τρελάθηκα. Αλλά στην προσπάθειά μου να αποφύγω τις λακκούβες και ενδεχόμενη καταστροφή των αναρτήσεων του αυτοκινήτου, πρέπει να οδηγώ σαν αλλοπαρμένος. Προσέξτε.
εστιάζουμε στο Γρίλο, το χωριό Γρίλο. Τουλάχιστον από ό,τι φαίνεται το υπέδαφος δεν ευνοεί τόσο τις καθυστερήσεις και έτσι τα πράγματα μάλλον χρήζουν μικρότερη συντήρηση. Στα δεξιά σας καταραίει κάθε χειμώνα, κλείνοντας το δρόμο, κάνοντας επισφαλέστατη την κυκλοφορία, και αυτό συμβαίνει κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο άνθρωποι κινδυνεύουν να καταπλακωθούν από την καθίζηση ή να κολλήσουν μέσα σε αυτήν. Από ό,τι φαίνεται ο Δήμος περί άλλων τη βάζει. Μπροστά μας λοιπόν βρίσκονται τα κρέστενα. Το δόστρωμα εξακολουθεί να μην βρίσκει στην καλύτερη, κατάσταση. Λακκούβες φυσικά υπάρχουν. Νεροφαγώματα στους δρόμους είναι συνηθισμένο φαινόμενο. Το εντυπωσιακό είναι ότι εδώ είναι η έξοδος των κρεστένων προς τα ορεινά. Η κατάσταση είναι περίπου αυτή που βλέπετε. Την οποία τη χαρακτηρίζω γενικώς ατιμέλητη. Αλλά δεν είναι καταστροφική, τέλος πάντων. Αλλά σε λίγο θα δούμε τη βιτρίνα, την έξοδο των κρεστένων στον πύργο. Και που ακούτε σαν αυτή δείχνουν ότι ο κύριος Μπαλιούκος δεν κάνει διακρίσεις στην πραγματικότητα, παρά μόνο πράγματα που αφορούν την εμφάνιση, και ένα από αυτά είναι αυτό που βλέπετε τώρα. Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι η έξοδος των κρεστένων προς τον πύργο. Αντιλαμβάνεστε τη διαφορά που έχει όλο το προηγούμενο με αυτό εδώ. Η θάμνη στο διάζωμα είναι κουρεμένη γεωμετρικότατα. Δεν ξεφεύγει ούτε φύλλο. Όμως είναι μεγάλος, φαρδής, ευάερος, εμπήλιος. Όχι ότι είναι κακό, αυτό θα έπρεπε να είναι, έτσι θα έπρεπε να είναι όλοι οι δρόμοι. Με την ίδια επιμέλεια και την ίδια προσοχή. Αυτό που εν προκειμένου δημιουργεί το πρόβλημα είναι ότι αυτός ο δρόμος αποτελεί την εξαίρεση σε ένα γενικότερο κανόνα. Θα έπρεπε να είναι ο κανόνας. Εγώ προσωπικά θα συμβαζόμουν με λίγο λιγότερες λακκούβες. Κάπου εδώ τελειώνει η αποστολή μας. Είμαι ο Μάρτιν Μακτάρεν για την Deep Greece. Σας ευχαριστώ.